Για την πρόταση μορφής λέτε. Ναι. Ας ξεκινήσω, θα μου επιτρέψει να κάνω ένα γενικότερο σχόλιο, γιατί άκουσα τον κύριο Σταμάτη. Αλλά εδώ πέρα υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες ευθύνες. Και επειδή ακούω ότι φοβάται για τη δημοκρατία και διάφορους λαϊκιστές, ακροδεξιούς που είναι της μόδας αυτή την περίοδο, να τρίβουν τα χέρια τους, θα πρέπει κάποια στιγμή όλο το πολιτικό σύστημα να δει την αλήθεια κατάματα. Και η αλήθεια, κύριε Σταμάτη, να με συγχωρέσετε, είναι ότι αυτή τη στιγμή η πληγή η οποία δημιουργήθηκε από τη τραγωδία των Λεμπών είναι ανοιχτή και το κυριότερο, πληγώνει και συνεχίζει και πληγώνει ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Από συγκεκριμένες παραλήψεις και από συγκεκριμένες μεθοδεύσεις που έχει κάνουν κυβερνητικοί, αλλά και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, για να εν της πράγμαση να συγκαλύψει την αλήθεια. Και αυτό δεν είναι το λέω εγώ. Αυτό το είπε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Το γεγονός ότι το ρίχνει σε άλλους, ότι άλλο του είπε το πόρισμα, ενημερώθηκε λάθος ή οτιδήποτε, δεν αφαιρεί καθόλου την ευθύνη του για το γεγονός ότι πρώτος ο ίδιος βγήκε μπροστά από τη δικαιοσύνη να μας πει ότι δεν έχει γίνει τίποτα με τις αμαξοστοιχίες, να μιλήσει πρώτος ο ίδιος, να βγάλει ο Πρωθυπουργός. Βλέπω πόσο προσεκτικός είστε. Μακάρι να ήταν Πρωθυπουργός τόσο προσεκτικός και να περίμενε τη δικαιοσύνη. Δεν περίμενε όμως. Το ίδιο σχέση και για τον Υπουργό Δικαιοσύνης, που αντί να κάτσει με σκυμμένο το κεφάλι και να μας πει γιατί η δικαιοσύνη κινείται τόσο αργά στη συγκεκριμένη υπόθεση, κουνούσε το χέρι δεξιά και αριστερά σε όσους έθεταν ερωτήματα. Τους έλεγε συνωμοσιολόγους, τους έλεγε όλες αυτές οι πολιτικές κινήσεις στο σύνολο των κυβερνητικών που είχαν την ευθύνη τους, αυτοί ρίχνουν νερό στο μήλο και της ακροδεξιάς και του λαϊκισμού, κύριε Σταμάτη. Και ακόμα και τώρα, την ίσα αυτή τη στιγμή, που όλη αυτή η λαϊκή κινητοποίηση την Κυριακή γέμισε κάθε πλατεία, κάθε γωνιά της πατρίδας μας, ούτε αυτοί δεν ήταν ικανοί να σκύψουν οι κυβερνητικοί το κεφάλι τους και να πούνε ένα πραγματικό αληθινό μεα κούλπα. Κάναμε λάθος, ρίξαμε εμείς νερό στο μήλο του λαϊκισμού και της ακροδεξιάς, που γιατί όλη η κοινωνία ζητάει απαντήσεις. Όλη η κοινωνία ζητάει απαντήσεις. Και αντί να δώσετε την απάντηση, αντί να πείτε ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη για όλα όσα έχουν γίνει, ακόμα και αυτό προσπαθείτε να το αναγάγετε σαν μικροκομματικό παιχνίδι.